Λοιπόν, έλα, κάτι δεν σε πάτε. Είναι ένας τύπος, είναι πάει σε ένα μαγαζί. Και με τυχαίνει ένα φίλο που είναι λίγο πολλά χρόνια. Ντρέπομαι. Είναι πολλά χρόνια, δεν το βλέπει. Ήταν δίπλα σου. Ήταν δίπλα σου. Όχι, έλα, ναι. Του λέει, πού είσαι Νίκο, του λέει τέτοια. Λέει, πού είσαι Μανώλης, λέει. Πολλά χρόνια να δω. Λέει, εδώ ξέρω. Πώς πάει από εδώ που εντάξει, λέει η οικογένεια, λέει παιδιά, τα κλασικά μου, εσύ. Εγώ λέει πήγα στο Καλλιό καφέ. Και είχα ένα σπίτι, είχα για ένα μαγαζί. Και πάω στο Καλλιό και ποδάρω στο 7 και το μαγαζί και το σπίτι. Όπου του λέει είσαι μαλάκα. Τι κάνεις λέει. Κάτσε λέει. Πάμε να σου πω. Θα πάω εγώ να ευχαριστώ. Εφτά. Πω το λέει το άλλο, μαλάκια του λέει, μαλάκια το πιστεύω. Κάνε να σου πω, αυτό το τσούκου τσούκου λέει. 200 θα πω. Θα παίρνω όλα αυτά. Πω το λέω. Λέει μαλάκα είσαι χαζός, λέει μαλάκα δεν πιστεύω, λέει αυτό το έκανε. Ωραία, σου πω. Εσά, πόνο, λέει παράδειγμα, λέει φίλε με αγαπημένη μας 2 χρόνια σ' αγαπάω, μου είσαι. Άρα, σου πω, θα πω εγώ, λέει εκατομμύρια μάλλον. Όχι εσά, πόνο, του λέει, όχι την άλλη, του λέει μαλάκα είσαι χαζός, πολύ χαζός. Μαλάκα δεν το πιστεύω. Ωραία, σου πω. Εφάνε, πώς λέει το άλλο να λέει στο μπαρ, στα μπάλια, σφαίρες στο μπαρ. Έχει τρελαθεί, λέει, πάνε σου πω. Θα πω εγώ, να πάω εδώ θα εσάς. Του λέει, πω πω μανέκας, λέει, πολύ χαζός, του λέει, να παίζει από τώρα συνέλθει και τέτοια. Κάνε σου πω, του λέει σε μαλάκας, φάει ένα αρκίδι.